σας χαριά αυτή η σύσταση τη δημιουργία της Επιτροπής της Εταιρείας και εσείς ήταν ο κ. Κωνσταντίνος Αρδιάκος από τους πρώτους πρωταπληκτές σε αυτό το κάλπο και βέβαια ποιο μπορεί να είναι το μήνυμα που μπορεί να σταλεί στον κόσμο. Κοιτάξτε, είμαστε σε κοινή γραμμή μαζί με τον Σταύρο και με τα παιδιά που απαρτίζουν αυτή την επιτροπή. Η προσπάθεια που γίνεται είναι κοινή από όλους. Πάνω απ' όλα είναι το συμφέρον του Άρη. Νομίζω ότι είναι μια προσπάθεια που βάζει ίσιο τέλος. Από εκεί και πέρα, καλούμε όλους τους Πανελλαδιανούς να είναι κοντά σε αυτή την προσπάθεια που γίνεται. Γιατί τα προβλήματα του Άρη είναι τεράστια και θέλουμε με τη μια μέρα επεισόδια. Κάνουμε ένα πρώτο κίνημα εμείς και θέλουμε όλο τον κόσμο να είναι κοντά στην ομάδα ώστε να βοηθήσουμε και εμείς από την πλευρά μας όσο μπορούμε. Και αυτό που θα πρέπει να ξέρουν όλοι να μάθουν είναι ότι αυτή τη στιγμή, την μέχρι στιγμή η ομάδα χρειάζεται ρευστό. Σίγουρα ο σκοπός που κάνουμε αυτή την προσπάθεια είναι καθαρά οικονομικός. Όπως το είπε και ο Σταύρος πιο μπροστά, η προσπάθεια γίνεται αποκλειστικά και έχει σκοπό να δοθούν τα λεφτά αυτά στους παίκτες που παραμένουν. Γιατί καταλαβαίνετε ότι αν έχουμε απόλυση κατά τους παίκτες, τα πράγματα θα γίνουν ακόμα πιο δύσκολα. Θέλουμε πέρα από αυτό να καλέσουμε και πάλι όλους τους Αυγιανούς να είναι κοντά σε αυτή την προσπάθεια και να ξέρουν ότι τα λεφτά τους είναι για στόχο πραγματικά που πρέπει να γίνει όπως το οραματιστήκαμε εμείς για να μπορέσουμε να συγκρατήσουμε τα προβλήματα του Άρη σε ένα χαμηλό επίπεδο.